Οι σαμάνοι πάντα δουλεύουν σε ιερό χώρο. Στον ιερό χώρο δημιουργείς ένα περιβάλλον που είναι ασφαλές για τον εαυτό σου, για τον πελάτη και ευθυγραμμίζεσαι με τις αρχές του σύμπαντος. Όταν επικαλείσαι τις 4 κατευθύνσεις, ουσιαστικά επικαλείσαι αρχέτυπα, φωτεινά όντα, τα οποία είναι οι προστάτες αυτού του πλανήτη. Για τους σαμάνους, αυτά τα αρχέτυπα είναι 4. Το φίδι, ο ιαγουάρος, το κολυμπρί και ο αετός. Και η γη και ο ουρανός. Ερχόμαστε σε επαφή με αυτά τα 4 αρχέτυπα, με τη μητέρα γη και τον ουρανό, ο οποίος ο ιερός χώρος μας παρέχει το όχημα μέσα στο οποίο λαμβάνει η χώρα η θεραπεία, η μεταμόρφωση. Θυμηθείτε ότι δεν δουλεύουμε μόνοι μας, αλλά με τις δυνάμεις της φύσης, τη δύναμη της μάνας γης και τη δύναμη του ουρανού. Όταν δουλεύουμε αποσυνδεδεμένοι από τη δύναμη της γης και του ουρανού, απλά τρέφουμε το εγώ μας. Υπάρχουν 2 είδη ιερών χώρων με τους οποίους δουλεύουμε. Ο πρώτος είναι οι οργανωμένες αρχές του φυσικού κόσμου και ο δεύτερος αναφέρεται στα φωτεινά όντα, τα οποία είναι εδώ. Αρχαίοι διδάσκαλοι, οι οποίοι υπήρχαν πριν από εμάς. The first kind of sacred space connects us to the ecosphere, to nature, heaven and earth. Ο δεύτερος ιερός χώρος μας συνδέει με την νοόσφαιρα, με μια ιεραρχία φωτεινών δασκάλων από το παρελθόν και από το μέλλον. Let me take that again. The second kind of sacred space connects us to a lineage of luminous beings, ancient masters that were born before we were, and that are of the future, of the time to come. Want me to redo that last part? Sure, go ahead. Ο δεύτερος ιερός χώρος μας συνδέει με την νοοσφαίρα, με μια ιεραρχία φωτεινών δασκάλων από το παρελθόν και από το μέλλον. You want to demonstrate how you open that? Do you want to? Or do you want to do that in another place? We can do that as you wish. Well, what I'd like is to have it so that they can do it with you. All right. Yeah, we can then put music and then do the demo of the. All right. So you have created this soul retrieval through your studies, and could you explain what is soul retrieval? Sure. Η ανάκτηση ψυχής είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούν οι σαμάνοι εδώ και χιλιάδες χρόνια για να θεραπεύσουν βαθιά συναισθηματικά τραύματα. Είναι μια ενεργειακή τεχνική, όχι ψυχολογική ή ιατρική. Είναι ενεργειακή και μυθική. Μας βοηθά να θεραπεύσουμε τμήματα ή κομμάτια του εαυτού μας, τα οποία έχουν χαθεί ως αποτέλεσμα από τον πόνο ή το τραύμα. Η ψυχή είναι αυτό το τμήμα του εαυτού μας, το οποίο είναι άπειρο και αιώνιο. Περιέχει τα κβάντα ενέργειας από τη ζωτική πηγή δύναμης, από την οποία έχουμε γεννηθεί. Όταν συμβαίνει η απώλεια ψυχής, χάνουμε μέρος της ουσίας μας, μέρος του εαυτού μας και βγαίνουμε από το πεπρωμένο μας. Το πεπρωμένο μας δεν είναι διαθέσιμο σε εμάς και πέφτουμε στις δαγκάνες της μοίρας και η μοίρα είναι θανάσιμη. Κάνοντας την ανάκτηση ψυχής, επαναφέρουμε αυτό το κβάντα ενέργειας πίσω, στο κέντρο του εαυτού μας, που χάσαμε κατά το τραύμα. Θυμηθείτε ότι το τραύμα δεν έχει τόση σημασία το τι ακριβώς συνέβη και δημιουργήθηκε, αλλά το πώς θυμόμαστε εμείς αυτό το γεγονός. Οι ιστορίες που δρούν μέσα μας. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Είχα μια μαθήτρια, η οποία ξόδεψε 10 χρόνια θεραπείας με θέμα την εγκατάλειψη. Πίστευε ότι οι γονείς της δεν ήταν ποτέ εκεί για αυτήν.
Έτσι έκανε υπνοθεραπεία και ανακάλυψε ότι όταν ήταν 1,5 χρονών, οι γονείς της την εγκατέλειψαν. Ο πατέρας της είχε πεθάνει, οπότε πήγε και βρήκε τη μητέρα της και της είπε με παράπονο: «Μητέρα, πώς μπόρεσες να μου το κάνεις αυτό?» Και η μάνα της είπε: «Γλυκιά μου, όταν ήσουν 1,5 ετών, ο πατέρας σου και εγώ φύγαμε για 1 εβδομάδα διακοπές και σε αφήσαμε στη γιαγιά σου, η οποία σε φρόντιζε, σε τάιζε και σε κανάκευε. Αλλά εσύ έκλαιγες συνέχεια από τη στιγμή που φύγαμε». Έτσι, το 1,5 χρονών μυαλό του παιδιού είδε τους γονείς του να φεύγουν και πίστεψε ότι δεν θα ξαναγυρίσουν ποτέ, ενώ στην πραγματικότητα απλά ήθελαν λίγη ξεκούραση. Έτσι, το τραύμα δεν είναι ακριβώς αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα, αλλά ο τρόπος με τον οποίο θυμόμαστε. Ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε και ο τρόπος με τον οποίο ζει μέσα μας. Κάνοντας έτσι την ανάκτηση ψυχής, πηγαίνουμε πίσω στην πρωταρχική πηγή, στο πρωταρχικό τραύμα, το οποίο προκάλεσε την εκτροπή του πεπρωμένου του πελάτη και το θεραπεύουμε. Δεν μας ενδιαφέρει να δούμε κάποια μετέπειτα εκδοχή του τραύματος, αλλά μας ενδιαφέρει ο τρόπος με τον οποίο συνέβη αρχικά, και αυτό είναι που ψάχνουμε να θεραπεύσουμε. We're interested in the way that it happened first, and that's the one that we seek to heal. Όταν συμβαίνει η απώλεια ψυχής, φεύγουμε από τη χάρη. Βγαίνουμε από τη ροή της ζωής. Η ζωή δεν είναι άνετη. Κολυμπάμε αντίθετα στο ρεύμα του ποταμού. Έτσι, η απώλεια ψυχής θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια διαδικασία απόσχησης από τον εαυτό μας. Γυναίκες οι οποίες έχουν βιαστεί συχνά περιγράφουν το γεγονός του βιασμού σαν να το βλέπουν από το ταβάνι του δωματίου. Οι στρατιώτες, κατά τη διάρκεια μιας μάχης, συχνά περιγράφουν τη μάχη σαν να είναι παρατηρητές από πάνω. Αυτό είναι απώλεια ψυχής, κατά την οποία διαχωριζόμαστε από τον εαυτό μας. Ο μόνος τρόπος να το θεραπεύσουμε αυτό είναι με ανάκτηση ψυχής, με το να επαναφέρουμε πάλι αυτό το κομμάτι που αποσχίστηκε γιατί ήταν πολύ οδυνηρό να παραμείνει. Κάθε φορά που λαμβάνει η χώρα η απώλεια ψυχής, ο κόσμος μοιάζει ανασφαλής. Μετά την ανάκτηση ψυχής, ο κόσμος γίνεται ξανά ασφαλής. Ο κόσμος ξαναγίνεται συνεργάσιμος και πάβει να είναι εχθρικός. Να σας δώσω ένα παράδειγμα πώς μπορεί η απώλεια ψυχής να συμβεί ακόμη και πριν τη γέννηση. Μια από τις μαθήτριές μου ήρθε στο γραφείο μου με το φίλο της όταν ήταν 4 μηνών έγκυος και παρατήρησα ότι η ψυχή του μωρού της ήταν πάνω από την κοιλιά της, αποκομμένη από το έμβριο, και τη ρώτησα τι έχει συμβεί. Είπε ότι πρόσφατα γνώρισε το φίλο της 5 μήνες πριν και έμεινε έγκυος γρήγορα και το πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης της είχαν προστριβές μεταξύ τους αν θα κρατήσουν ή όχι το μωρό. Αποφάσισαν τελικά να το κρατήσουν, να παντρευτούν, και της είπα να αρχίσει άμεσα να μιλάει στο μωρό της και να του λέει πόσο πολύ το αγαπάει και πόσο πολύ ανυπομονεί να γεννηθεί. Γιατί το μωρό έχει ακούσει τη διαμάχη που είχαν και δεν θέλει να γεννηθεί σε έναν κόσμο που δεν είναι ασφαλής. Αυτό το μωρό θα μπορούσε να γεννηθεί με απώλεια ψυχής, γνωρίζοντας ότι οι γονείς του δεν έχουν δημιουργήσει μια ασφαλή οικογένεια γι' αυτό. Πολλοί από τους ανθρώπους που συναντώ έχουν γεννηθεί σε οικογένειες που δεν ήταν επαρκείς, που δεν προσέφεραν ασφάλεια και μέρος του αυτού τους έχει μείνει πίσω. Και εξοδεύουν έτσι τα επόμενα 30, 40 ή 50 χρόνια της ζωής τους ψάχνοντας τον εαυτό τους σε γάμους, σε εργασίες, σε καριέρες,
Ενώ αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να επαναφέρουμε αυτό το μέρος του εαυτού μας που χάθηκε, που δεν γεννήθηκε, και να το επανασυνδέσουμε με τη ζωή μας, με το πεπρωμένο μας. Όταν το πετύχουμε αυτό, γινόμαστε ολόκληροι. Το ουσιώδες στοιχείο της ανάκτησης είναι να καλύψουμε το πρωταρχικό τραύμα. Αν πάτε σε έναν Ινδιάνο χόπι, θεραπευτή, ή ένα σαμάνο των Άνδεων ή του Αμαζονίου και του πείτε για το χωρισμό σας με τον αγαπημένο σας ή την αγαπημένη σας πριν 3 μήνες, ή για το πώς έχετε πληγωθεί από κάτι που έγινε 6 μήνες πριν, απλά δεν θα ενδιαφερθούν. Γιατί δεν τους ενδιαφέρει τι συνέβη τελευταία, αλλά τι συνέβη την πρώτη φορά. Γιατί απλά επαναλαμβάνουμε πάλι και πάλι το ίδιο μοτίβο κατά τη διάρκεια της ζωής και στην πραγματικότητα σε πολλές ζωές. Οπότε, απώλεια ψυχής μπορεί να έχει συμβεί από κάτι που έγινε πριν 2.000 χρόνια, πριν από την εποχή μας. Για να επανακτήσει τα ουσιώδη κομμάτια της ψυχής, ο σαμάνος μαθαίνει να ταξιδεύει. Διδάσκουμε τους μαθητές μας να ταξιδεύουν στον κάτω κόσμο, στις σφαίρες του ασυνειδήτου. Αυτό που ο Ιούγκ περιγράφει στο συλλογικό ασυνείδητο, και να ανιχνεύουν και να ανακαλύψουν το χαμένο κομμάτι του πελάτη τους. Κατά τη διάρκεια της δικής μου ανάκτησης ψυχής, ο σαμάνος, ο οποίος δούλευε μαζί μου, ταξίδεψε στον κάτω κόσμο, στο συλλογικό ασυνείδητο, και ανακάλυψε ένα τρομοκρατημένο μικρό αγόρι να κρύβεται στη γωνιά ενός δωματίου. Προσπάθησε να το δελεάσει το μικρό αγόρι για να έρθει κοντά του. Και το μικρό αγόρι του είπε: «Γιατί πρέπει να έρθω πίσω? Κοίτα τη ζωή του. Δεν έχει πλάκα, δεν έχει φίλους, δεν αγαπά κανέναν. Γιατί εγώ να έρθω πίσω?» Έτσι ο σαμάνος, μετά το πρώτο ταξίδι, γύρισε πίσω με μια λίστα πραγμάτων, τα οποία έπρεπε να κάνω και αυτά που έπρεπε να αλλάξω για να ανακτήσω αυτό το κομμάτι του εαυτού μου. Μετά τη δεύτερη συνεδρία, το μικρό αγόρι ήρθε πίσω και με έμαθε πώς να παίζω, και το έμαθα να είναι δυνατός νεαρός άνδρας, ικανός να παίρνει προσωπικά και συναισθηματικά ρίσκα. Αλλά για να το κάνει αυτό ο σαμάνος με τον οποίο δούλευα, έπρεπε να ταξιδέψει μέσα στα βάθη της ψυχής μου, της δικής μου συνείδησης, και να ανακτήσει όχι μόνο την ιστορία του τι μου συνέβη, αλλά αυτά τα κβάντα ενέργειας του εαυτού μου που είχαν χαθεί. Και αυτό είναι το κρίσιμο σημείο της διαφοράς με τη δυτική θεραπεία, δηλαδή την ψυχοθεραπεία. Η ανάκτηση ψυχής έγκυται σε μια ενεργειακή παρέμβαση που φέρνει πίσω μια ουσιώδη ενέργεια, όχι να φέρει πίσω μια ιστορία. Η ιστορία δεν είναι σημαντική. Στην πραγματικότητα ο σαμάνος θα πει στον πελάτη να απαλλαγεί από αυτή την ιστορία, να την κατανοήσει και μετά να φτιάξει μια καινούργια ιστορία για τον εαυτό του, που να τον ενδυναμώνει, όπου δεν θα είναι πια μια ιστορία του θύματος. Στη Δύση, οι θεραπευτικές προσεγγίσεις βασίζονται στην εξερεύνηση της ιστορίας του πελάτη, στο να εντοπίσουν τα γεγονότα που παρεκτρέψανε τη ζωή του πελάτη. Για τους σαμάνους, η εξερεύνηση της ιστορίας είναι σημαντική μέχρι ένα βαθμό, στο να την κατανοήσουμε και μετά να την αφήσουμε. Γιατί οι σαμανικές παρεμβάσεις συμβαίνουν ενεργειακά και όχι στο επίπεδο της ιστορίας, αλλά στο επίπεδο της ενέργειας. Για να το κάνουμε αυτό, πρέπει να κατανοήσουμε τα 4 επίπεδα συνείδησης με τα οποία δουλεύουν οι σαμάνοι. Διδάσκουμε τους μαθητές μας να παρεμβαίνουν σε 4 διαφορετικά επίπεδα και να μαθαίνουν ότι η υλοποίηση της πραγματικότητας γίνεται σε 4 διαφορετικά επίπεδα έκφρασης. Και ας το περιγράψω τώρα. Το πρώτο είναι το φυσικό επίπεδο, το επίπεδο του σώματος, των πραγμάτων και των αντικειμένων. Και είναι ωφέλιμο να τα φανταστείτε αυτά όπως οι ρώσικες κούκλες, οι οποίες υπάρχουν η μία μέσα στην άλλη και μας πληροφορούν ότι το φυσικό επίπεδο είναι το επίπεδο του μυαλού και είναι η περιοχή όπου κατοικεί η ψυχή.
Όλα αυτά τα επίπεδα μαζί είναι η περιοχή του πνεύματος. Το καθένα από αυτά τα επίπεδα έχει τη δική του γλώσσα. Και ο Σαμάνος μαθαίνει τη γλώσσα του καθενός από αυτά και μαθαίνει να συνδιαλέγεται με αυτά. Η γλώσσα του σώματος είναι βιοχημική, είναι φυσική. Η γλώσσα του μυαλού είναι λέξεις, οι ιστορίες μας. Η γλώσσα της ψυχής είναι εικόνες. Και η γλώσσα του πνεύματος είναι η ενέργεια. Θέλουμε να δουλεύουμε όσο δυνατόν πιο κοντά στην πηγή και στο επίπεδο του πνεύματος, του οποίου η γλώσσα είναι καθαρά ενεργειακή. Όταν δουλεύουμε στο επίπεδο της ιστορίας, δουλεύουμε στο επίπεδο του μυαλού. Και είναι πολύ δύσκολο να αλλάξουμε το σενάριο, παρά μόνο μπορούμε να το αλλάξουμε ξανά γράφοντάς το από ένα υψηλότερο επίπεδο. Που είναι το επίπεδο της ψυχής. Έτσι το να καταλάβουμε απλά τι μας συνέβη δεν είναι μεταμορφωτικό. Για να πετύχουμε τη μεταμόρφωση πρέπει να επιβαστούμε σε ένα καινούριο μυθικό ταξίδι. Ένα ιερό ταξίδι, το οποίο μπορεί να συμβεί από το επίπεδο της ψυχής με τη γλώσσα των εικόνων. Ο Σαμάνος όμως λειτουργεί κατά την ανάκτηση ψυχής από το επίπεδο του πνεύματος, ανακτώντας κβάντα ενέργειας, τα ουσιώδη για τον εαυτό μας, τα οποία θα πληροφορήσουν την ψυχή. Η ψυχή θα πληροφορήσει το μυαλό και το μυαλό με τη σειρά του το σώμα. Μερικές φορές οι πελάτες έρχονται στο γραφείο μου για να κάνουν ανάκτηση ψυχής και τους ρωτώ αν είναι σίγουροι ότι αυτό θέλουν να κάνουν. Γιατί η ανάκτηση ψυχής θα αναδημορφώσει τη ζωή σας σε όλα τα επίπεδα, τη σχέση σας, τη διατροφή σας και το σώμα σας. Επίσης τα πιστεύω σας, τις ιστορίες που ζουν μέσα σας και την εργασία σας. Η ανάκτηση ψυχής δεν πρέπει να αντιμετωπίζετε επιφανειακά, γιατί θα σας αγγίξει στον πυρήνα της ύπαρξής σας. Όταν φέρετε πίσω αυτό το 7χρονο παιδί που έφυγε γιατί η ζωή του ήταν οδυνηρή, θα πρέπει να το φροντίζετε. Θα πρέπει να αφήσετε κομμάτια της ζωής σας να πεθάνουν, αν χρειάζεται, για να ξαναγεννηθεί ο καινούριος σας εαυτός. Πρέπει να αλλάξετε τη φύση των σχέσεών σας, να αλλάξετε τη φύση της εργασίας σας, της καριέρας σας, της πεποιθήσης σας. Διαφορετικά, ο 7χρονος εαυτός σας θα φύγει πάλι. Και αν φύγει πάλι, γίνεται πολύ δύσκολο να τον ξαναβρείτε και να τον πείσετε να γυρίσει πίσω. Η απώλεια ψυχής δεν συμβαίνει μόνο από ένα τραύμα που σας συνέβη, αλλά συχνά διατρέχει οικογένειες. Όταν κληρονομούμε τραύματα των προγόνων μας, τα κομμάτια των γονιών, τα οποία δεν ήταν ικανοί να θεραπεύσουν, περνάνε στα παιδιά και η απώλεια συνεχίζεται από γενιά σε γενιά, από πατέρα σε γιο, από γιαγιά στη μητέρα, από τη μητέρα στην κόρη και μεταβιβάζονται σε εμάς και εμείς τα περνάμε στα παιδιά μας. Κάνοντας ανάκτηση ψυχής μπορούμε να θεραπεύσουμε αυτά τα γενεολογικά τραύματα που ο λαός πολλές φορές αναφέρεται σε αυτά ως κατάρες, ώστε τα παιδιά μας να μην χρειαστεί να συνεχίσουν να ζουν τη ζωή μας και τη ζωή των παππούδων τους. Αυτά είναι τα θέματα, οι κατάρες που σχετίζονται με την έλλειψη, την οικειότητα, τη σεξουαλικότητα, την αυθονία, την καριέρα, την αποτυχία ή την επιτυχία. Όταν τα θεραπεύουμε στον εαυτό μας, τότε δίνουμε την ευκαιρία στους γονείς μας να θεραπευτούν. Τους απελευθερώνουμε από τις κατάρες, τις οποίες και εκείνοι κληρονόμησαν κατά το ταξίδι της ζωής τους. Ακόμα και αυτά τα μέρη της ψυχής είναι πτυχές του εαυτού μας που απαρνιόμαστε να προβάλλουμε στους άλλους. Έτσι αναγνωρίζουμε τη μεγαλοσύνη στους άλλους, αλλά όχι στον εαυτό μας. Και επίσης αναγνωρίζουμε λάθη στους άλλους, αλλά συχνά αποτυχάνουμε στο να αναγνωρίσουμε τα δικά μας. Είχα έναν φίλο ψυχοθεραπευτή στο Λος Άντζελες, με τον οποίο μια μέρα ενώ διπνούσαμε μαζί, μου είπε ότι είχε ένα φρικτό διαζύγιο. Και ήταν σίγουρος ότι στο Λος Άντζελες ο καθένας θα πρέπει να έχει ένα δύσκολο διαζύγιο. Καθώς το 95% των πελατών του
περνούσε ένα πολύ δύσκολο διαζύγιο. Και του είπα ότι το 95% των δικών μου πελατών δεν περνάνε ένα δύσκολο διαζύγιο. Και μου λέει, δηλαδή μου λες ότι προσελκύω πελάτες που περνούν παρόμοια κατάσταση με μένα? Και του είπα, ναι, βέβαια. Έτσι είναι αναγκαίο να δουλεύουμε με έναν θεραπευτή ο οποίος να έχει θεραπεύσει τον εαυτό του. Αλλιώς η εκτίμηση του δικού σου θέματος θα είναι απλά μια προβολή των δικών του αθεράπευτων τραυμάτων. Όταν οι ψυχοθεραπευτές λένε «αυτό είναι που πιστεύω ότι συμβαίνει», να είσαι σίγουρος ότι απλά είναι μια προβολή των δικών τους αθεράπευτων κομματιών. Ο Σαμάνος είναι απαραίτητο να κάνει το δικό του θεραπευτικό ταξίδι πριν κάνει ανάκτηση ψυχής σε κάποιον άλλο. Γιατί το Soul Retrieval δεν είναι απλά μια τεχνική, αλλά το Soul Retrieval είναι ένα ταξίδι. Και στα δικά μας προγράμματα σπουδών δίνουμε μεγάλη έμφαση στο γεγονός ότι η θεραπεία είναι ένα ταξίδι και όχι παρέμβαση, η οποία έχει βασιστεί πάνω σε ένα πατριαρχικό μοντέλο της ιατρικής θεραπείας. Όσο περισσότερο θηλυκή είναι η προσέγγιση, όπως των ανθρώπων της γης, από τους οποίους το Soul Retrieval προέρχεται και οι οποίοι αντιλαμβάνονται τη θεραπεία ως ταξίδι και όχι σαν τεχνική που κάποιος κάνει πάνω σου, δεν επιτρέπεται να θεραπεύσεις κάποιον ή να ταξιδέψεις για κάποιον αν δεν θεραπεύσεις πρώτα τον εαυτό σου. Κάνοντας ταξίδι, στέλνουμε το ενεργειακό μας φωτεινό μας σώμα στον κάτω κόσμο, στο συλλογικό ασυνείδητο. Θυμηθείτε ότι έχουμε ένα φωτεινό ενεργειακό πεδίο που περιβάλλει το φυσικό μας σώμα και δίνει σχήμα στο φυσικό μας σώμα κατά τρόπο παρόμοιο με έναν μαγνήτη, ο οποίος οργανώνει λόγω του μαγνητικού του πεδίου ρινίσματα σιδήρου πάνω σε μια επιφάνεια γυαλιού. Αυτό το φωτεινό σώμα είναι αυτό που στη Δύση ονομάζουμε ψυχή. Είναι το κομμάτι του εαυτού μας που παραμένει μετά το φυσικό θάνατο. Το φωτεινό ενεργειακό σώμα δημιουργεί το φυσικό σώμα σε κάθε ενσάρκωση και είναι ικανό να ταξιδεύει ξεχωριστά από το φυσικό σώμα. Κάνοντας ταξίδι, το στέλνουμε βαθιά στην κοιλιά της μητέρας γης, με σκοπό να επαναφέρουμε τα χαμένα κομμάτια της ψυχής μας. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, πρέπει να είστε σίγουροι και βέβαιοι ότι ταξιδεύετε στο συλλογικό ασυνείδητο και όχι στο υποσυνείδητο το δικό μας. Το προσωπικό μας υποσυνείδητο είναι το άθροισμα όλων των προηγούμενων ζωών. Όχι μόνο αυτής της ζωής, αλλά και όλων των προηγούμενων ενσαρκώσεων. Το συλλογικό ασυνείδητο, απ' την άλλη, περιέχει την ιστορία όλης της ανθρωπότητας, όλης της ομορφιάς, όλης της χάρης, όλων των πολέμων, όλων των τρομοκρατιών, όλης της μεγαλειότητας του ανθρώπινου δράματος σε αυτό το πλανήτη. Ταξιδεύοντας στο συλλογικό ασυνείδητο, πρέπει να μας δοθεί άδεια για να εισέλθουμε. Και αυτή δίνεται από τον gatekeeper. Ο gatekeeper είναι ένα φωτεινό που σου επιτρέπει να εισέλθεις στο συλλογικό ασυνείδητο με σκοπό να ανακτήσεις αυτό που βλέπεις ότι χρειάζεται ο πελάτης. Θυμάμαι ότι ένας πελάτης μου από το Όσλο της Νορβηγίας είχε έρθει με τη μητέρα του και καθώς πήγα να τους κάνω Soul Retrieval εκείνο το πρωινό και να κατέβω στον κάτω κόσμο, συνάντησα τον gatekeeper, ο οποίος μου είπε «Αλμπέρτο, σήμερα δεν είναι καλή μέρα για ταξίδι για αυτόν τον νεαρό». Έτσι ήρθα πίσω και τους είπα «Συγγνώμη, δεν μπορώ να το κάνω αυτό σήμερα». Και μου είπαν ότι έπρεπε την επόμενη μέρα να φύγουν για το Όσλο. Και έτσι τους είπα να φορέσουν τα μαγιό τους και να πάνε στην παραλία, να ξεκουραστούν και να περάσουν την ώρα τους ευχάριστα. Ενώ παράλληλα τους έδωσα ασκήσεις προετοιμασίας για να κάνουν.
in order to retrieve what you seek on your client's behalf. I remember one client that I had from Oslo. They had flown in from Norway, a mother and son, and I was going to do a soul retrieval on them that morning. And as I begin my journey, I descend, I go down into the lower world, and I meet the gatekeeper who says to me, Alberto, today is not a good day to journey on this young man's behalf. So I have to come back and tell them, I'm sorry, I can't do this today. And they explained to me that they have to go back to Oslo tomorrow. And so I say to them, come back at the end of the day, go to the beach, spend some time at the beach, relax. And I gave them some preparatory exercises to do.